Τώρα η παραμείωση δεν με τιμά καθόλου. Και είμαι σίγουρος ότι θα δω παραπολιτικά σχόλια. Όχι, έχει σημείωμα εδώ ο Προεδρεύοντας ότι είχε ο κύριος Μανώλης. Ο Αϊνστάιν είχε πει κάποτε ότι εάν προσπαθήσουμε με το μυαλό με το οποίο δημιουργήσαμε ένα πρόβλημα, με το ίδιο μυαλό να το λύσουμε, τότε θα αποτύχουμε. Αυτό σημαίνει ότι όλοι εμείς που δημιουργήσαμε το πρόβλημα των σκουπιδιών, αν δεν αλλάξουμε μυαλά, δεν πρόκειται να λύσουμε το πρόβλημα. Και βεβαίως, από τις εξαιρετικά ενδιαφέρουσες τοποθετήσεις, αναδείχθηκε για άλλη μια φορά ότι η πρόκληση πια σε παγκόσμιο επίπεδο έχει το όνομα πράσινη ανάπτυξη. Εγώ δεν θα σχολιάσω με αυτά, θα σας πω τρεις πολύ συνοπτικές προσωπικές ιστορίες για την ανακύκλωση. Ιστορία πρώτη, ανακύκλωση στην επίδαυρο των Λιγουριών. Θα σας πω και πράγματα που δεν ξέρετε. Είχαν προχωρήσει δύο δήμαρχοι να βάλουν κάτω σε ανακύκλωση. Και κάποια στιγμή μετά από μήνες, με παίρνουν τηλέφωνο αγανακτισμένοι, βοήθησέ μας, έχουμε μπλοκάρει. Ρε παιδιά, πώς είναι μπλοκάρει, η ανακύκλωση στηρίζεται, παρακαλάμε να ενταχθούν δήμοι στην ανακύκλωση. Είδα τα χαρτιά, πραγματικά η ελληνική εταιρεία ανακύκλωσης, μόνο χαρτιά τους έστελνε. Πήρα το γενικό διευθυντή, τον κύριο Ραζί ή Γαζί, δεν θυμάμαι. Και του είπα με πολύ ομό τρόπο, ότι παρά το γεγονός ότι δεν έχω καθόλου καμία σχέση με τον κύριο Σουφιά, θα τον καταγγείλω και θα απαιτήσω να παραιτηθεί. Μόνο τότε ο Τσακαλιάρης και ο Γιώργας κατάφεραν μετά από 10 μέρες να υπογράψουν την περίφημη σύμβαση με την ελληνική εταιρεία ανακύκλωσης. Εάν δεν παρενέβαινε ο βουλευτής, αυτή η εταιρεία που είναι υποχρεωμένη να στηρίζει τους δήμους στην ανακύκλωση, ακόμη θα τους έβγαζε να το ψάρει στα αρχή. Αυτό ένα για να ξέρετε τι έχετε μπροστά σας να αντιμετωπίσετε. Και ένα δεύτερο παράδειγμα. Πριν λίγους μήνες με κάλεσε ο Δήμος της ΚΟ να μιλήσουμε για το ειδικό κοροϊδευτικό του τουρισμού. Και με την ευκαιρία αυτή σας καλώ, ως παρέμβαση πολιτών Ερμενίδας, να κάνετε μια άλλη συζήτηση τι σημαίνει για την Ερμενίδα οι προβλέψεις του ειδικού κοροϊδευτικού τουρισμού. Είναι έχουμε έτοιμη. Μπράβο, μακάρι. Όταν λοιπόν πήγα στην ΚΟ, είδα έκπληκτος ότι δίπλα σε κάθε κανονικό κάδο υπήρχε και ο περίφημος μπλε κάδος ανακύκλωσης. Τι έγινε, δηλαδή, πώς. Πρέπει να σου πω κάτι. Ήταν η πρώτη φορά που η κοινωνία, οι πολίτες, ήταν πιο μπροστά από εμάς. Είχαμε παραγγείλει 100 κάδους και λέγαμε άντε που να τους βάλουμε, θα έχουμε και κρίνες. Η κοινωνία μόνη της μας αποπλήρωσε μέσα σε 3 μήνες και εξαπλασιάσαμε την παραγγελία. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι η κοινωνία πολλές φορές, όλοι εσείς, όλοι εμείς, είναι πολύ πιο μπροστά από την πολιτεία, την αυτοδιοίκηση. Αυτό μας το έχει πουλάξει κοιλάδο, δεν χρειάζεται να πάμε στην πόλη. Όχι, λέω συνολικά ακόμη, γιατί κάποιοι μπορούν να πούν ότι υπάρχουν προβλήματα. Τρίτο παράδειγμα. Πριν λίγους μήνες ο Περιφερειάρχης προλογιούταν στη Βουλή. Εγώ λοιπόν πρότεισα το ερώτημα, κύριε Γενικέ, με το περίφημο περιφερειακό σχεδιασμό για το σκουπίδι στην Πελοπόννησο, τι γίνεται? Και επιπλέον, τι γίνεται με το περίφημο γνωστό τριεθνές, δηλαδή το σημείο, όπου ο περιφερειακός σχεδιασμός προέβλεπε για τους 3 τουλάχιστον νομούς Κορινθίας, Αργολίδας, Ατταλίας, να γίνει κάτι. Μου είπε ισχύει. Αυτό πριν λίγους μόλις μήνες, καταγεγραμμένο στα πρακτικά της Βουλής. Όλοι ξέρετε πια ότι αυτή η ιστορία ήταν δεν ισχύει απολύτως τίποτα. Σημειώστε σας παρακαλώ το εξής. Εγώ, επειδή τυχαίνει από το κόμμα το δικό μου να έχω την ευθύνη των θεμάτων περιβάλλοντος πανελλαδικά και έχω κάνει δεκάδες σκέψεις, έχω προσπαθήσει να μάθω σε ποιες άλλες περιφέρειες της χώρας προωθούνται οι θεματοποιητές. Δεν θέλω να πω τίποτα. Σας λέω πάντως ότι δεν έχω βρει άλλη περιφέρεια της Ελλάδας να προωθεί τους θεματοποιητές. Δεν ξέρω, πραγματικά δεν θέλω να πω για κανένα τίποτα. Σας δίνω όμως μια πληροφορία. Θα με ενδιέφερε να μου πει κάποιος γιατί η δικιά μου περιφέρεια, η περιφέρεια Πελοποννήσου,
μάλλον η μοναδική της Ελλάδας, προωθεί το θέμα των θεματοποιητών. Τελειώνω με μια φράση μου. Ευχαριστώ που μου δώσετε το λόγο. Όταν πήρα την πρόσκληση να παραβρεθώ και να πω τη θέση μου, εγώ σας ομολογώ ότι αισθάνθηκα ένα αίσθημα εσωτερικής αγκαλίασης, γιατί νομίζω ότι αν μια περιοχή της Αρκολίδας δικαιούται και υποχρεούται να έχει παρέμβαση μιας μη κυβερνητικής οργάνωσης όπως αυτή η της είναι η Ερμηνεία. Σας το λέω δε για τούτο, τα σκουπίδια είναι το ένα από τα πολλά προβλήματα που θα έχουν σε λίγο και μην εμφανίζονται. Να πάρετε την εμπειρία των κινήσεων πολιτών της υπόλοιπης Αρκολίδας για το θέμα του νερού και δεύτερον, να πάρετε την εμπειρία των άλλων περιοχών της χώρας, εδώ δυστυχώς η Πελοπόννησος δεν έχει ασχοληθεί με αυτό, επαναλαμβάνω, του ειδικού χωροταξικού του τουρισμού που πρέπει να το δει για την εμπειρία. Κλείνοντας, θέλω να σας πω ότι ως επιστήμονας και ως μηχανικός δεν θα τοποθετηθώ επιστημονικά, γιατί ξέρω ότι υπάρχουν ακόμη και ένας επιστήμονας αντιπροόμενες απόψεις. Σας συνιστώ όμως σε ένα επόμενο βήμα να κάνετε μια συνεργασία παράδειγμα με το Εθνικό Μεσόβιο Πολυτεχνείο. Ένα εκτός πάσης υποψίας φορέα, ώστε ένας-δυο άνθρωποι να έρθουν και να μας βοηθήσουν λίγο παραπάνω και τεχνοκρατικά και επιστημονικά. Σε κάθε περίπτωση, αυτό που κάνετε είναι το πιο όμορφο που έχει συμβεί στην Ερμηνεία τους τελευταίους μήνες. Μπράβο σας, εγώ όπου με χρειαστείτε θα βοηθήσω με όλη μου την καρδιά, γιατί πιστεύω απόλυτα ότι αυτό σημαίνει πολιτική. Να είσαι δίπλα στην κοινωνία που σηκώνεται από το καναπέ και εξεκύρεται. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δώσετε το λόγο. Να είστε καλά.